καλησπέρα σας. Εκ μέρους της ευρύτερης οικογένειας των κλάδων, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον Πολιτιστικό Σύλλογο της ΑΛΦΑΣ και όλους τους συντελεστές και διοργανωτές της σημερινής εκδήλωσης, την οποία τιμάται ο Λεωνίδας Κλάδος. Ο Λεωνίδας Κλάδος ήταν αυτοδίδακτος λυράρης και από παιδική ηλικία καλλιέργησε τη γνήσια κριτική μελωδία και την ανύψωσε σε υψηλά επίπεδα. Στην καλλιτεχνική του πορεία έχει να παρουσιάσει πλούσια δραστηριότητα, στη διάρκεια της οποίας προσπάθησε να εξελίξει και αναπτύξει την τεχνική, με το τελικό αποτέλεσμα τη δημιουργία της δικιάς του σχολής στο παίξιμο της κριτικής λύρας. Η τεχνική του χαρακτηρίζεται από ποικίλες και γρήγορες εναλλαγές, ενώ η ποιότητα του ήχου έχει μια έντονη γλυκύτητα που σε συναρπάζει. Πολλοί λένε σήμερα ότι με τη λύρα του κλάδου μερακλώνουν, ενθουσιάζονται. Είναι η λύρα που τους αρέσει και τους ταξιδεύει σε κόσμους παραμυθένιους και παραδεισένιους. Έχει τιμηθεί πάμπολες φορές για την προσφορά του από διάφορους δήμους, κοινότητες και συλλόγους. Στη λύρα του βρίσκουν τη λεβενδιά, την περηφάνεια και το μεγαλείο του κρητικού λαού. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Συγκρότημα του Κώστα Βερδινάκη από το Γερακάρι. Ο Κώστας Βερδινάκης προέρχεται και αυτός από μια οικογένεια μουσικών. Ο προπάπος του Μιχάλης και ο πατέρας του Νίκος Βερδινάκης υπήρξαν σπουδαίοι λυράριδες. Αυτοδίδακτος ο ίδιος, σέβεται την παράδοση και πιστεύει ότι πρέπει να ανανεώνεται και να εξελίσσεται. Στο ξεκίνημά του, ο Κωστής Βερδινάκης είχε πολλές επιρροές και από το Σκορδαλό και από τον Κλάδο. Μαζί του παίζουν οι Γιάννης και Μανώλης Κακλής, ο Μανώλης Βερδινάκης Λαούτο και αυτός, ο Σπύρος Παπαδάκης Κιθάρα και ο Δημήτρης Λυράκης Μπάσο. Ψηλώνει τη φωνή στο μόνο, ένα νερό είχα θέσει εδώ πέρα, παιδιά. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ορίσατε, καλώς ορίσαμε στην ΑΛΦΑ. Έχω πολύ ιδιαίτερους δεσμούς με το χωριό αυτό και καλούς φίλους από παλιά. Και θέλω να πω ότι αισθάνομαι πάρα πολύ τυχερός που έζησα την εποχή του Μουντάκη, την εποχή του Σκορδαλού, την εποχή του Λεωνίδα του Κλάδου και όλων αυτών των μεγάλων καλλιτεχνών. Μεγάλωσα με τα τραγούδια τους, βίωσα τη μουσική τους, έμαθα τη μουσική τους, τους τιμώ, τους ακούω και θα τους ακούω μέχρι να ζω. Ένα μεγάλο μπράβο στους διοργανωτές που χρόνια τώρα προσπαθούν να καθιερώσουν σαν θεσμό το φεστιβάλ, αυτό που γίνεται στην ΑΛΦΑ. Εύχομαι κάθε χρόνο να έχουν επιτυχία. Σε ό,τι αφορά το Λεωνίδα Κλάδο που τιμούμε σήμερα, νομίζω ότι ήταν η πιο μελωδική λύρα. Είχε ένα καταπληκτικό τρόπο να κεντά και να καρφώνει στην κυριολεξία την κάθε γλυκιά νότα από τη λύρα του μέσα στην ψυχή μας. Αυτό ήταν μια μοναδική ικανότητα του Λεωνίδα του Κλάδου. Να είστε καλά, να περάσετε καλά και από εδώ και πέρα. Come on.
Πως τι σκορπίζει
γιατί αγαπώ τη λευτεριά. Γιατί αγαπώ τη λευτεριά και για κλειστός δεν κάνω αμάν, αμάν και για κλειστός δεν κάνω. Από θα βρεθεί μπροστά της.